Αποκάλυψης, κεφάλαιον 7. Και μετά τούτο είδον 4 αγγέλους, εστώτας επί τας 4 γωνίας της γης, κρατούντας τους 4 ανέμους της γης, ή να μη πνέει άνεμος επί της γης, μήτε επί της θαλάσσης, μήτε επί παν δένδρων. Και είδον άλλον άγγελον αναβαίνοντα από ανατολής ηλίου, έχοντας σφραγίδα Θεού ζώντος, και έκραξε φωνή μεγάλη της 4 συναγγέλης, εις εδόθη αυτής αδικήσε την γην και τη θάλασσαν λέγον, μη αδικήσετε την γην, μήτε την θάλασσαν, μήτε τα δένδρα, άχρη σου σφραγίσομεν τους δούλους του Θεού ημών, επί των μετώπων αυτών. Και ήκουσα των αριθμών των εσφραγισμένων, 144.000 εσφραγισμένοι εκ πάσης φυλής Υιών Ισραήλ. Εκ φυλής Ιούδα 12.000 εσφραγισμένοι, εκ φυλής Ρουβήν 12.000, εκ φυλής Γάδ 12.000, εκ φυλής Ασύρ 12.000, εκ φυλής Νεφθαλήμ 12.000, εκ φυλής Μανασί 12.000, εκ φυλής Σιμεών 12.000, εκ φυλής Λεβί 12.000, εκ φυλής Ισάχαρ 12.000, εκ φυλής Ζαβουλών 12.000, εκ φυλής Ιωσήφ 12.000, εκ φυλής Βενιαμίν 12.000 εσφραγισμένοι. Μετά ταύτα είδων, και ιδού όχλος πολλής, ον αριθμίσε αυτόν ουδείς εδύνατο, εκ παντός έθνους και φυλών και λαών και γλωσσών, εστώτας ενώπιον του θρόνου και ενώπιον του αρνίου, περιβεβλημένους στολάς λευκάς και φοίνικες εν τες χερσίν αυτών, και κράζουσι φωνή μεγάλη λέγοντες, η σωτηρία το Θεό ημών, το καθημένο επί του θρόνου και το αρνίου. Και πάντες οι άγγελοι ειστίκησαν κύκλο του θρόνου και των πρεσβυτέρων και των 4 ζώων, και έπεσαν ενώπιον του θρόνου επί τα πρόσωπα αυτών, και προσεκίνησαν το Θεό λέγοντες, αμήν, η ευλογία και η δόξα και η σοφία και η ευχαριστία και η τιμή και η δύναμις και η ισχύς το Θεό ημών εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και απεκρίθη εις εκ των πρεσβυτέρων λέγον μη, ούτι οι περιβεβλημένοι τα στολάς τας λευκάς, τι είναι εσύ και πόθεν ήλθον. Και ήρικα αυτό, Κύριε μου, σύ είδας. Και είπέμι, ούτι εισήν οι ερχόμενοι εκ της θλίψεως της μεγάλης, και έπλυναν τα στολάς αυτών και ελεύκαναν αυτάς εν το αίματι του αρνίου. Δια τούτο εισήν ενώπιον του θρόνου του Θεού, και λατρεύουσιν αυτό ημέρας και νυκτός εν το ναό αυτού. Και ο καθήμενος επί του θρόνου σκηνώσει επ' αυτούς, ου πεινάσου συνέτη, ουδέ διψήσου συνέτη, ουδού μη πέσει επ' αυτούς ο ήλιος ουδέ παν καύμα, ότι το αρνίον το αναμέσον του θρόνου ποιμανεί αυτούς, και οδηγήσει αυτούς επί ζωής πηγάς υδάτων, και εξαλείψει ο Θεός παν δάκρυον εκ των οφθαλμών αυτών. E se prostraram diante do trono sobre o seu rosto e adoravam o Senhor Deus, dizendo: Amém. Bênção e claridade, sabedoria e ação de graças e honra e virtude e fortaleza ao nosso Deus pelos séculos dos séculos. Amém. E respondeu dos anciãos, dizendo: Esses que estão cobertos de vestes brancas,
quem são e de onde vieram? E eu lhe respondi: meu senhor, tu sabes. E ele me disse: sim, esses são os que vieram de uma grande tribulação e lavaram as suas roupas e as embranqueceram no sangue de Cristo Jesus. Por isso estão diante do trono de Deus e o servem de dia e de noite no seu templo. E o que está sentado no trono habitará sobre eles. Não terão fome nem sede, nunca jamais, nem cairá sobre eles o sol, nem ardor algum. Porque o Cordeiro de Deus, que está no meio do trono, os guardará, os levará às fontes das águas da vida e enxugará todas as lágrimas dos olhos deles.